Εσείς θέλετε πρόσωπο νεανικό και λαμπερό, χωρίς ρητίδες? Τώρα μπορείτε. Με το χρυσό πρόγραμμα ομορφιάς της Beauty Carat για πρόσωπο, λαιμό και ντεκολτέ. Το χρυσό πρόγραμμα ομορφιάς της Beauty Carat περιλαμβάνει ένα καθαριστικό προσώπου, την ειδική μάσκα για βαθύ καθαρισμό, την ειδική αντιρρητιδική κρέμα Botox Effects με αντιλιακό δείκτη προστασίας, την ειδική κρέμα Wrinkle Filler για απευθείας εφαρμογή στην καρδιά των ρητίδων, ένα ορό λάμψης και άμεσης νεότητας με σκόνη χρυσού και το ειδικό ρολόν τόνωσης και ενυδάτωσης των ματιών. Μαζί η ειδική κορδέλα μαλλιών και το σφουγγάρι καθαρισμού. Συνολικά 8 προϊόντα. Τα ενεργά συστατικά του δρουν κατευθείαν στην καρδιά των ρητίδων με αποτέλεσμα ορατή νεότητα και λάμψη στο πρόσωπό σας εγγυημένα. Διαφορά από την πρώτη μέρα. Εφαρμόσαμε ολόκληρο το πρόγραμμα στο μισό πρόσωπο και δείτε πώς οι ρητίδες μειώθηκαν και οι λεπτές γραμμές έκφρασης εξαφανίστηκαν. Ακόμη και σε τοπικό σημείο που είχα κάποιες ρητιδούλες εξαφανίστηκαν. Απίστευτο! Είναι γεγονός. Πρόσωπο πιο απαλό, πιο όμορφο και λαμπερό από την πρώτη κιόλας ημέρα. Ένα καινούριο πρόσωπο. Τα 8 προϊόντα της σειράς σας προσφέρονται σε ειδική τιμή γνωριμίας μόνο με 54,90 με εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Το πρόσωπό μου άλλαξε. Τα λατρεύω. Τηλεφωνήστε τώρα 2310 425 825. Συχνά με ρωτούν τι κάνω και είμαι τόσο λαμπερή. Το μυστικό μου? Beauty Carat. Το εγγυώμαι και το υπογράφω. Πολλοί με ρωτάνε, θα δω πραγματικά αποτελέσματα? Μια δοκιμή θα σας πείσει.